Και πάμε να μιλήσουμε για μία άρθρωση για την οποία δεν μιλάμε συχνά και είναι όμως. Καλώς ήρθατε, κύριε Ράπτη. Μπορούμε να κάνουμε πράγματα που δεν είναι και πολύ σωστά με τον νόμο, ακόμα και όταν κοιμόμαστε, έχω ακούσει. Πολλοί άνθρωποι κοιμούνται στο πλάι, βάζουν το χέρι κάτω από το μαξιλάρι και αναπτύσσουν πολλές ενοχλήσεις στον νόμο εξαιτίας αυτής της στάσης του σώματος όταν κοιμούνται. Φυσικά αυτά συμβαίνουν αρκετά συχνά, κυρίως οι τενοντίτιδες ή η ασβεστοποιός τενοντίτιδα, που συνοδεύονται από οξύ πόνο, από δισκάμψη, από τη λειτουργία γενικώς του άκρου και ταλαιπωρούν τους ανθρώπους για μεγάλο χρονικό διάστημα. Ναι. Και η δισκαμψία είναι κάτι για το οποίο πολλοί άνθρωποι παραπονούνται στον νόμο. Ναι, τα δύο βασικά συμπτώματα είναι ο πόνος και το δεύτερο η δισκαμψία, η αγκύλωση. Δηλαδή, όταν δεν έχουμε το εύρος κίνησης που φυσιολογικά υπάρχει. Εκεί χρειάζεται και διερεύνηση, γιατί νομίζω ότι μπορεί να είναι και μια αρθρίτιδα, μπορεί να είναι κάτι πιο σοβαρό πίσω από αυτό. Φυσικά. Το πρωτεύον είναι η κλινική εξέταση. Δηλαδή, να δούμε τον ασθενή μας, να εξετάσουμε λεπτομέρεια τα συμπτώματά του. Συμπληρωματικά, έχουμε αρκετές εξετάσεις, από πιο απλές όπως είναι απλές ακτινογραφίες, μέχρι πιο σύνθετες, πιο λεπτομερείς όπως είναι ο υπέρηχος, η μαγνητική τομογραφία, που πλέον μας δίνουν εξαιρετικές πληροφορίες, τρισδιάστατες, και μπορούμε μαζί με την κλινική εξέταση συνεπικουρικά να έχουμε μια πλήρη εικόνα του κάθε κλίτη. Μπορούμε να κάνουμε και πράγματα προληπτικά για τον νόμο πριν πάμε στο πώς να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα που εμφανίζονται. Και το πιο σημαντικό από όλα είναι η άσκηση, η σωματική άσκηση, η γυμναστική. Υπάρχουν πάρα πολλοί διαφορετικοί τύποι άσκησης που μπορούν να εξατομικεύονται ανάλογα με τον κάθε άνθρωπο. Με την ηλικία του, με τις συνήθειές του, με τις αντοχές του, με τις επιθυμίες του. Είπατε για την διάγνωση ότι πρέπει να είναι σωστή και μετά πώς? Μιλάτε για δραστηριοποίηση, μιλάτε για φυσικοθεραπεία, μιλάτε για φάρμακα? Κοιτάξτε, στο κομμάτι της θεραπείας, η πλειοψηφία των περιπτώσεων αντιμετωπίζεται συντηρητικά. Η συντηρητική αντιμετώπιση περιλαμβάνει φάρμακα, αναλγητικά, μυοχαλαρωτικά, φυσικοθεραπεία, πρωτόκολλα φυσικοθεραπείας που είναι ιδιαίτερα αποτελεσματικά, ενδαρθρικές εχείς που μπορούμε να κάνουμε, όπως είναι το PRP, το πλάσμα που χρησιμοποιούμε ευρέως. Η πλειοψηφία των ανθρώπων γίνονται καλά με αυτές τις μεθόδους. Υπάρχουν και κάποιοι λίγοι ασθενείς, στους οποίους απαιτείται χειρουργική παρέμβαση. Είναι ένα χειρουργείο, έχω την αίσθηση στον νόμο, αρθροσκόπηση ώμου, δεν λέγεται αυτό? Σωστά. Επειδή είναι ευαίσθητο, πώς μου έχει κάτι στο μυαλό, ότι είναι ένα χειρουργείο στο οποίο δύσκολα εγώ θα αποφάσιζα να πάω. Εξαντλούν τα συντηρητικά μέσα, δεν βλέπουν αντιμετώπιση στο πρόβλημά τους, οπότε απευθύνουν στον ορθοπαιδικό ψάχνοντας μια οριστική λύση. Πότε υπάρχουν σημάδια SOS που πρέπει να μας οδηγήσουν σε έναν γιατρό? Δηλαδή, μπορεί να είναι πρίξιμο που δεν φεύγει, μπορεί να είναι ο πόνος που δεν φεύγει. Συνήθως τα πιο συχνά συμπτώματα είναι πόνος επίμονος, πάνω από μία εβδομάδα που δεν αντιμετωπίζεται με την ξεκούραση με ήπια παυσίπονα, και η δισκαμψία, δηλαδή η αγκύλωση του άκρου. Αυτό δεν μπορούμε να σηκώσουμε το χέρι μας από ένα σημείο Ακριβώς. και πάνω? Έχουμε συνηθίσει να κάνουμε κάποιες δραστηριότητες και βλέπουμε ότι στην καθημερινότητα δεν μπορούμε να τις κάνουμε. Αυτά τα δύο βασικά συμπτώματα που συνήθως οδηγούν τον ασθενή στον ορθοπαιδικό, που τον ανησυχούν. Ή να ξυπνήσει το βράδυ, έχω ακούσει, με πόνο. Ναι. Και αυτό είναι. Βέβαια. Επίσης, εδώ αξίζει να αναφέρουμε ότι υπάρχουν προβλήματα που έχουν εντόπιση στον πόνο, αλλά δεν σχετίζονται με παθήσεις του ώμου. Το συχνότερο είναι τα προβλήματα στον αφιένα. Δηλαδή, ασθενείς έρχονται και παραπονιούνται για τον ώμο τους. Εν τέλει, γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό η κλινική εξέταση, η εξετάση, η διαφορετική διάγνωση. Και τελικά το ζήτημα είναι στον αφιένα, κάποια κύλη ενδεχομένως ή κάτι άλλο. Ακριβώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ενδιαφέρουσες πληροφορίες.